80 ουράνε τους κεραυνούς δεν σκιάζουμε. Ρίξε χαλάζι και βροχή δεν νοιάζουμε. Έμα κι δρωτάει τούτη τη γη την κέρασα. Άνοιξα δρόμο από φωτιές και πέρασα. Άιντε παιδιά, άιντε τα χέρια μας σκουπιά φωτιά, στο αδικό φωτιά, στο φως να ανοίξουμε πανιά. Άιντε παιδιά, άιντε τα χέρια μας σκουπιά φωτιά, στο αδικό φωτιά, στο φως να ανοίξουμε πανιά. Μέχρι που φύγαν από τις κουκέτας που κοιμώτασαν οι Γάλλοι, πολιτισμένοι άνθρωποι, καλός λαός. Και μην ακούς καμιά φορά που βλέπουν αυτά, οι Γάλλοι είναι ευγενικοί. Και φύγαν από τις κουκέτας που κοιμώτασαν τα ναυτάκια και βάλανε εμάς τους ψυριασμένους τους ρακέτιδες εκεί ήμασταν πάνω. Βάρασα συναγερμός τη νύχτα, κάτι πήρε το RDF για υποβρύχιο και βάρω συναγερμό όσο τρέχαν όλοι. Τρέχουμε κι εμείς. Για γερμανικό υποβρύχιο, Νόμιζα μην είναι υποβρύχιο γερμανικό. Ναι. Και πιάσαν τα όπλα. Καθοδόν εσείς για τη Χάιφα. Ναι, η πορεία να πάτε για τη Χάιφα. Για τη Χάιφα. Ναι. Μάλιστα. Ευέξαν η ώρα, πέρασαν αυτοί, δεν είχε τίποτα. Όταν έκαμε να ξημερώσει η μέρα, βλέπουμε εμείς κάτι μπαλόνια στον ουρανό και πλέον. Μην τι είναι αυτά. Αλλά και σε λιγάκι άμα πήγαμε κοντά, τα δούμε και τα κατεβάσαν κάτω. Τα μπαλόνια. Και μας εξήγησε ένα γαλάκι που ξέρει Ιταλικά, ότι αυτά λέει μπαλόνια που τα βάζουν για τα αεροπλάνα. Τα σηκώνουν πάνω ψηλά και μα πάει το αεροπλάνο μέσα πέφτει κάτω. Μπλέκουν μέσα στη σύρμα και πέφτουν κάτω. Ναι. Και την ημέρα τα κατεβάζουν. Ναι. Μπας περιπτώσει μας βγάλα ταινία που βλέπαμε στην ακτή, η χαρά μας. Όταν μπήκαμε μέσα στη Χάιφα, δεξιά μας βλέπουμε ένα πολεμικό, ακερβαλημένο πάντα στην προβλήτα, με ελληνική σημαία. Τι το να δούμε εμείς τώρα το πολεμικό, το ελληνικό. Παιδιά, δεν ξέρω τι αναστατώσαμε. Συναγερμός στο πολεμικό μέσα, λέει, δεν είναι. Βάλει τη λάτζα, λοιπόν, μπαίνουν μέσα κάτι ναύτες και κάτι παξιματική αυτά, στο γαλλικό που είμαστε εμείς. Λέει, ρε παιδιά, από πού είστε, δεν με δανεκανείς είμαστε. Και πήγε και είπα τον περιστατικό. Σε λιγάκι οι Εγγλέζοι φέραν σκοπούς για να μας συνοδεύσουν, να μας πάρουν στο στρατόπεδο προσφύγων, στη Χάιφα. Λοιπόν, βλέπουμε εμείς κάτι ανθρώπους με κάτι κεφάλι με κάτι σιλάρες, σκουλαρίκες, αγριάνθρωποι, λέμε τι είναι ικανός. Αυτή ήταν η σκοπή των Άγγλων, με τους Άγγλους μαζί. Και μας πήραν στο στρατόπεδο. Τι ήταν αυτοί, από πού ήτανε? Δεν ξέρετε από την Ανατολή που λοιπόν μας φέρω σε ένα στρατόπεδο γεμάτο κόσμο μέσα, αντίσκηνα, παιδιά, γυναίκες. Πιάνε στη μέση του στρατοπέδου, έχει ένα ξεχωριστό στρατοπέδο μικρό με τα σύρματα και τα λοιπά. Και βλέπαμε εμείς από μέσα από το μικρό στρατοπεδάκι, απόξω τα παιδάκια πέσαν μπάλα. Δικά μας. Προσφυγικό παιδάκια. Προσφυγικό παιδά ήταν. Φοβόντουσαν αυτό κοντά σε αυτό ο κόσμος. Ναι. Έτσι είπα μην πάτε λέει γιατί είναι Γερμανοί. Ναι. Για μας. Ότι είμαστε Γερμανοί. Και δεν ερχόντουσα ο κόσμος. Καμιά φορά 3-4 παιδάκια πέσαν μπάλα και ρίχνει μια κολοτσά μπα και πέφτει μπάλα στο σημείο που είμαστε εμείς το μικρό το ενδιάμεσο. Ερπάξαμε τώρα εμείς την μπάλα το παιδιό και φωνάζαμε «Πάσα ρε Γιώργο, πάσα Γιάννη, πάσα Κώστα». Τα παιδάκια μόλις σηκούσανε Γιώργο, Γιάννη και τα λοιπά, πήραν ένα δρόμο και τρέχουν στους δικούς τους. Τι ήτανε, οι Εγγλέζοι για να μην έρθουν σε επαφή επειδή είχε σαμιώτες πολλούς που ήταν της αριστεράς και
γίνει καμιά αυτή μεταξύ μας, να μην μας παρασυρβιά. Και είπαν ότι είμαστε Γερμανοί και τα λοιπά. Με λίγα λόγια ήρθαν ο κόσμος κοντά, δεν βρε παιδιά, λέμε εδώ κανείς είμαστε. Οι κερατέδες μας είπαν σε Γερμανοί, τι λέτε μωρέ. Την άλλη μέρα κιόλα διατάσσουν οι Εγγλέζοι να μας μεταφέρουν στο Κάιρο. Ναι. Μας βάλω στο τρένο με συνοδεία, σταματήξαμε σαν σημείο που το στρατώνες και φέρα φαΐ για να μας δείχνουν να φάμε στο τρένο. Τέλος πάντων μας πήρε στο Κάιρο. Μεταξύ μας είχαμε ένα από τη Χάλκη που πολλά χρόνια στην Αίγυπτο. Ο Βασίλης, λοιπόν αυτός και εκείνος τα αραβικά τα ξέρει φαρσί, Ναι. Μας πήραν οι Εγγλέζοι, πήραν στο σταθμό και μας μεταφέρουν σε ένα μικρό στρατοπεδάκι, όχι στρατοπεδάκι, με 5-6 αντίσκηνα μέσα, μάγειρας έκανε φαγητό και τα είχε. Ένα αντίσκηνο, αυτό δίπλα μας, έδωσαν η εντολή, οι Εγγλέζοι εκεί μέσα λέει δεν θα πηγαίνετε εσείς. Εμάς παπήρετε, πρόκειται μόνο αυτό. Παγορεύετε να πάτε λέει εκεί. Μια μέρα πως ήταν εκεί πέρα, έρχεται αυτός, μας λέει και το όνομα του που μιλούσε, Πέτρο το λέγανε. Το αξιωματικός Ρώσος, ένας λεβένταρος, ένας εύρωστο παλικάρι. Αυτό τον είχαν εχμάλωτο στην Ιταλία και τον ελευθερώσανε και το φέρασε στη Μέση Ανατολή για να πάει για τη Ρωσία. Το καταλαβες. Ναι. Και τον είχαν σαν απομονωμένο. Ναι. Να μην πηγαίνουμε εμείς. Ναι. Εγώ μια μέρα, περιέργεια όχι τίποτε άλλο, λέω γιατί μας λένε αυτό. Άμα πήγε κοντά, λέτε Πέτρο, λέει γεια, μιλάτε. Πήγε κοντά με τα νοήματα. Ήταν Ρώσος ο άνθρωπος αυτός. Ρώσος. Αξιωματικός, ήταν αχμάλωτος Ιταλούς και τον απελευθέρωσαν. Και αυτό πήγε στη Μέση Ανατολή για να πάει για τη Ρωσία. Και δεν θέλω να έρθω σε επαφή με τον κόσμο. Μάλιστα. Οι Εγγλέζοι. Λέω εγώ θα πάω ρε μέσα. Μπαίνω μέσα αντίσκηνο. Λέω Πέτρο βλέπω εγώ ένα χάρτη λέει μου εσύ. Πού. Κατάλαβα. Βλέπω εγώ το χάρτη και λέω ναι Ρόδος. Ντα. Ήταν Ρώσος. Και για να μην έρθουμε σε επαφή, έντος άρεσε το καθεστώς και ήταν ένας λεβέντος. Εσείς όμως παρόλα αυτά πήγατε και τον είδατε. Ναι, εγώ έκανα την αρχή και γύρα και λέω ρε Ρώσας είναι βρε και λένε ότι είναι λέει Γερμανός. Και λέει ρε Πέτρο το λένε. Και ήταν εχμέλατος, έξερε λέει Ιταλικά πια ο Ρώσος και συνονιθούμε στα πιο αβάχνευτα. Ναι. Την άλλη μέρα κι όλα μας πετάξαν από εκεί. Ναι. Μας χωρίσα, εγώ είχα πάθει μια μόλις στο ποδάρι και είχα πάθει μια πληγή. Εμένα με κρατήσαν και με παίρνανε σε ένα μικρό πρόχειρο νοσοκομείο με αντίσκηνα στο Κάιρο και από την άλλη μεριά όλο είχα μαλώτη Γερμανοί. Εκεί πέρα και αυτό το νοσοκομείο, το πρόχειρο, για τους εχμαλώτους. Με βάλα και εμένα για να γιατρευτώ που ήμουν εκεί πέρα και είχε ένα-δύο-τρεις εκεί άλλα καλά παιδιά. Και μια νοσοκόμα και άμα εγώ ένα Γερμανό το φέρω τραυματισμένο από τη Σύμη και ένα παλικάρι από τη Σύμη και εκείνος σε φάση σφαίρα και το φέρω στο νοσοκομείο αυτό, το στρατιωτικό. Ναι. Του γιατρεύσε μάθα εγώ το Γερμανός, ο Εγγλέζος, ο νοσοκομός. Ήταν καλό παιδί και πιάσαμε φιλίες και νοσοκόμα. Τα τραυματία στη Σύμη, στις μάχες και ήταν εκεί πέρα και το γιατρεύει. Πας περιπτώσει, η άλλη παρέα μου πήγα κατά 2 μήνα στο νοσοκομείο